Λοιπόν, επιστρέφουμε στο δελτίο. Έχει ανάψει φωτιά εδώ και η κουβέντα μεταξύ μας. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε τις εφημερίδες και φυσικά Διονύσης Νασόπουλος, καλώς ήρθατε στα νέα, και η Στέλλα Καντώνα. Στέλλα. Πάμε στο βήμα της Κυριακής, πάμε στη σελίδα 12 και 13, να δούμε τα πρόσωπα κλειδιά και τις ανατροπές της τελευταίας στιγμής, τις καραμπόλες στα Υπουργεία. Ξεκινάω να διαβάζω εγώ μερικά από τα στιγμιότυπα. Είναι και αυτό το ρεπορτάζ έχει τη σημασία του, έτσι, γιατί τα φώτα έχουν στραφεί σε αυτούς που πήραν τα Υπουργεία. Να δούμε πώς είναι και οι καραμπόλες. Πολλές θέσεις είχαν κλειστεί εκ προημίου, λέει εδώ πέρα το ρεπορτάζ του Άγγελου του Κοβέου, όπως οι θέσεις του κυρίου Δραγασάκη, του κυρίου Παπά, του κυρίου Βαρουφάκη, του κυρίου Σταθάκη, του κυρίου Κουρουμπλή, τα γνωρίζαμε αυτά τα ονόματα, του κυρίου Κοτζιά για το Υπουργείο Εξωτερικών. Αποφασισμένη ήταν και η ανάληψη του Υπουργείου Άμυνας από τον Πάνο Καμένο. Μάλιστα. Για την κάλυψη άλλων νευραλγικών θέσεων στην κυβέρνηση, καταλήτης ήταν η Ζωή Κωνσταντοπούλου. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης ήταν μια προσωπική της επιθυμία, σύμφωνα με τις υπάρχουσες πληροφορίες. Όμως δεν προκρίθηκε από τον κύριο Τσίπρα, καθώς γνωρίζει ότι σε κάποιους κύκλους των δικαστικών θα εκδηλωνόταν αντιδράσεις. Μάλιστα. Ναι. Επίσης, το ρεπορτάζ το δικό μου λέει ότι εκείνη τη μέρα, εφόσον είπε τον νέο κύριο Νικολούδης για το χαρτοφυλάκιο της διαφθοράς και όλο αυτό που ανέλαβε εκείνος, αυτόματα προτάθηκε στην κυρία Κωνσταντοπούλου η θέση για το Προεδρείο της Βουλής. Εκείνη με μεγάλη χαρά το δέχτηκε. Εντάξει, γνωρίζουμε ότι και 2,5 χρόνια τώρα είναι αρκετά μάχημη στα κοινοβουλευτικά. Και επίσης και ο κύριος Βούτσης ήθελε αρκετά ένα παραγωγικό υπουργείο, γι' αυτό και πήρε και το Υπουργείο Εσωτερικών. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, στη συνέχεια λέει το ρεπορτάζ ότι ο κύριος Παρασκευόπουλος, ο οποίος επί σειρά ετών ασχολήθηκε με ζητήματα επανένταξης κρατουμένων και με το ρόλο των δομών όπως το ΚΕΘΕΑ κτλ. Πήρε και εκείνο στο Υπουργείο που πήρε. Ο κύριος Κουρλέτης φερόταν ως πιθανότερος να πηγαίνει στο εσωτερικό. Εν τέλει το πήρε ο κύριος Βούτσης, όπως λέει το ρεπορτάζ. Ο κύριος Κουρλέτης πήρε το χαρτοφυλάκιο του Υπουργείου Εργασίας. Η υπουργοποίηση κόβει το ρεύμα, λέει εδώ πέρα. Κίνηση που παγώνει το ισοκομματικό μέτωπο ήταν η ανάθεση κρίσιμων χαρτοφυλακίων σε μέλη του αριστερού ρεύματος. Ο κύριος Λαφαζάνης, αποδεχόμενος ρόλο υπουργού, αναστέλει προς το παρόν την ισοκομματική διαφοροποίηση. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο την αναστέλει, γιατί ο κ. Λαφαζάνης έκανε πάντως δηλώσεις που προκάλεσαν. Θα φανεί. Πάντως η εξουσία είναι συνεκτικός κρίκος μεγάλος, να ξέρετε. Ναι, αλλά εγώ δεν είδα να πηγαίνει πίσω στις θέσεις του ο κ. Λαφαζάνης μέχρι στιγμής. Θα δούμε στην πορεία πώς θα γίνουν αυτά τα πράγματα. Είναι νωρίς ακόμα. Είναι νωρίς ακόμα. Ναι. Λοιπόν, τώρα οι απόπειρες διεύρυνσης έγιναν με τον προερχόμενο από τη Δημοκρατική Αριστερά, τον κύριο Πανούση. Από εκεί και πέρα έχουμε τον προερχόμενο από το ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Σπίρτζη, που πήγε στη θέση του αναπληρωτή υπουργού. Υπερυπουργός ουσιαστικά, μεταφορές, υποδομές και δίκτυα, έτσι. Ακριβώς. Και μετά από εκεί και πέρα βλέπουμε την στελέχωση του κρατικού μηχανισμού και από ό,τι βλέπω εδώ πέρα λέει ότι είναι ενδεικτικό ότι αμέσως μετά τη συνάντηση με τον πρόεδρο του Eurogroup, ο πρωθυπουργός, το Μέγαρο Μαξίμου, συναντήθηκε με τον γραμματέα του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Βίτσα, τον υπουργό επικρατείας, τον κύριο Φλαμπουράρη, με αυτό το αντικείμενο. Μάλιστα. Αυτά και... Πάντως έχει σημασία. Έχει σημασία, Στέλλα, ακριβώς από κάτω, που έχουμε και τις πρώτες οξύνσεις από την πλευρά των ανεξαρτήτων Ελλήνων, αλλά και πώς θα μοιραστούν και οι γενικές γραμματές και η ΔΕΚΟ, έτσι. Ναι. Που λέει εδώ πέρα, διαβάζω ότι ο κύριος Ρωμανιάς, η επιλογή του κ. Καμένου προκάλεσε πανικό στο Υπουργείο Εργασίας, εκφράζοντας φόβους για τις συντάξεις. Η κυρία Ξουλίδου, βουλευτής των ΑΝΕΛ, διαμαρτυρήθηκε στον αναπληρωτή Υπουργό Παιδείας, κ. Κουράκη, για τις θέσεις που εξέφρασε ενισχύοντας τις δυνατότητες απαλλαγής των μαθημάτων από το μάθημα των θρησκευτικών. Και μετά λέει μάχη για τους γενικούς. Φαίνεται εδώ πέρα ότι ο κύριος Καμένος λέει ζητάει έναν τουλάχιστον γενικό γραμματέα σε κάθε Υπουργείο που δεν εκπροσωπείται. Αυτό σημαίνει ότι είναι αρκετές οι θέσεις, έτσι. Έτσι δεν είναι? Ναι, εντάξει, θα έχουμε κραδασμούς πάνω σε αυτά. Τώρα δεν ξέρω αν θα πάρει θέση γενικού γραμματέα σε κάθε Υπουργείο. Στην πραγματικότητα του προσφέρει 2 έδρες στο Κοινοβούλιο που εξασφαλίζουν την κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Δεν νομίζω ότι τον έχει ρίξει, για να χρησιμοποιήσω αυτόν τον όρο, ο κύριος Τσίπρας τον κύριο Καμένο. Νομίζω ότι έχει σαφή εκπροσώπηση και στίγμα και ευδιάκριτη στο δεν διαφωνεί κανένας, αλλά μην ξεχνάτε και μην ξεχνούμε ότι κάθε Υπουργείο έχει γενικές και ειδικές γραμματείες πέρα από τις ΔΕΚΟ, έτσι.
Και όπως από εκεί και πέρα, κάποιοι τριγμοί θα υπάρξουν στην πορεία. Θα υπάρξουν αλλαγές. Και με το ισοκομματικό μέτωπο του ΣΥΡΙΖΑ. Και στην τρικομματική και στη δικομματική πάντα υπήρχε αυτό με τις θέσεις, αλλά πάντα τα βρίσκαν γιατί δεν ήταν το ζήτημα. Και με το ισοκομματικό μέτωπο του ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να υπάρξουν από την αριστερή πλατφόρμα. Αλλά εγώ οφείλω να πω ότι ο κύριος Παναγιώτης Λαφαζάνης, για παράδειγμα, μάλλον ο ΣΥΡΙΖΑ του 4% είναι και του Παναγιώτη Λαφαζάνη. Ο ΣΥΡΙΖΑ του 36% είναι του Αλέξη Τσίπρα. Είναι και σε σχέση με αυτό που έλεγε η Στέλλα πριν. Λοιπόν, αν μπορούμε να πάμε και πιο κάτω, Στέλλα, στο πολιτικό παιχνίδι που γίνεται για τη θέση του Προέδρου, έτσι, σελίδα 16. Και είναι ό,τι λέγαμε πριν και που βάζαμε όλοι το ρεπορτάζ μας σε σχέση με τον νέο Πρόεδρο της Δημοκρατίας, που όπως όλα δείχνουν, οι εργασίες θα ξεκινήσουν στις 13 Φεβρουαρίου, όπου απαιτούνται 180 βουλευτές για να βγει ο νέος Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Λοιπόν, το ρεπορτάζ εδώ πέρα λέει ότι ο κύριος Γιούνκερ φέρεται να επικοινώνησε με τον κύριο Καραμανλή και του μετέφερε την άποψη ότι θα ήταν λάθος να αποδεχτεί την πρόταση να είναι υποψήφιος πρόεδρος. Η επιλογή του Δημήτρη Αβραμόπουλου για την Προεδρία της Δημοκρατίας είναι αυτή τη στιγμή το ισχυρότερο σενάριο. Και ο κύριος Καραμανλής ήταν αρνητικός στην πρόταση για την Προεδρία της Δημοκρατίας, διότι δεν θα ήθελε με την απόφασή του να δημιουργήσει πρόβλημα και προβλήματα στη Νέα Δημοκρατία. Ναι. Από εκεί και πέρα υπάρχει παρασκήνιο. Βλέπω και το όνομα του κύριου Παπαδημούλη εδώ πέρα. Το σημείο λέει για τον πιθανό διάδοχο. Ότι το σημείο αυτό είναι και το μόνο από το οποίο μπορεί να προκύψει εμπλοκή. Πιθανός διάδοχος του κ. Αβραμόπουλου σε περίπτωση εκλογής του στην Προεδρία θα ήταν ο Δημήτρης Παπαδημούλης. Μάλιστα. Δεδομένης όμως της πρόσφατης κόντρας του με τον κύριο Γιούνκερ, με την κατάθεση πρότασης μομφής εναντίον του, έχει δημιουργήσει ένα αρνητικό κλίμα σε βάρος του. Αν δεν κάνω λάθος, με τα LuxLeaks. Σωστά. Ναι. Είναι και αυτό ένα παρασκήνιο που έχει τη σημασία του, έτσι. Ως πιθανότερη λύση, λέει, φέρεται η μετακίνηση του κυρίου Μιλιού στις Βρυξέλλες, εφόσον όμως λυθεί μια κρίσιμη λεπτομέρεια. Η ηγεσία της Επιτροπής δεν έχει ως τώρα την παραμικρή ενημέρωση για το ενδεχόμενο ανατροπών στην σύνθεσή της. Μάλιστα. Αυτά. Ωραία, πάμε λίγο και στο βηματοδότη. Πάμε στο βηματοδότη. Ναι. Έχει μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα είδηση. Λοιπόν, την κυρία Ραχήλ Μακρύ την ξέρουμε. Πάμε ανάποδα να δούμε ποιοι δεν ψηφίζουν Δημήτρη Αβραμόπουλο. Ναι. Λοιπόν, η κυρία Μακρύ πλέον είναι βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ. Και δεν πρόκειται να ψηφίσει τον Δημήτρη Αβραμόπουλο αν προταθεί ως υποψήφιος πρόεδρος της Δημοκρατίας. Αυτό δηλώνει η ίδια. Ναι. Και η απόφασή της αυτή θεωρείται αμετάκλητη. Ένας άλλος της συγκυβέρνησης, ο κ. Ζουράρης, συνεργαζόμενος με τους Ανεξάρτητους Έλληνες, δηλώνει επίσης ότι δεν θα δώσει θετική ψήφο στον Δημήτρη Αβραμόπουλο. Μάλιστα. Και διαβάζω δίπλα ακριβώς τη φωτογραφία, γιατί μιας και μιλούσαμε για τους προέδρους της Δημοκρατίας, ότι πρώτα λέει στον κύριο Τσίπρα 3 ονόματα ακόμα, τον κύριο Κώστα Γαβρά, το αναφέραμε και πριν, εδώ. Τον κύριο Τσουκαλά, δεν είναι ο πρώτος του Επικρατείας. Ναι. Μάλιστα. Και τον κύριο Λεοκράτη Βάση. Ιστορικός τέλεχος αριστεράς. Προσθέτουμε ακόμα 3 ονόματα σε σχέση με τον κύριο Αβραμόπουλο. Λοιπόν, πού άλλο πηγαίνουμε τώρα, Στέλλα? Λοιπόν, συνεχίζουμε. Νομίζω ότι πάμε στο Έθνος. Ναι. Να διαβάσουμε και από εκεί ρεπορτάζ. Έχει αρκετό ρεπορτάζ. Πάμε στη σελίδα στην αρχή, να δούμε τι γίνεται με τον κύριο Σαμαρά. Πυροβολεί την κυβέρνηση, ρίχνει γέφυρες μέσα στο κόμμα. Λοιπόν, ο πρώην Πρωθυπουργός τονίζει στους συνεργάτες του ότι οι εξέλιξεις στη χώρα είναι ιδιαίτερα κρίσιμες και ως εκ τούτου δεν υπάρχει χώρος για εσωστρέφεια. Γι' αυτό και προκειμένου να εκτονωθούν οι εσωκομματικές εντάσεις εξαιτίας της ήττας, κάνει άνοιγμα σε στελέχη που επέκριναν τη στρατηγική του, λέει το ρεπορτάζ. Ο Αντώνης Σαμαράς, έξω από τα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας, στη Συγκρού, τον βλέπουμε εδώ, ομάδα στελεχών θα συνεχίσει να επισημαίνει την ανάγκη συζήτησης των αιτιών της ήττας. Και εδώ πέρα βλέπω στο πλάι αυτά που λέγαμε και πριν, ότι ο Καραμανλής διαβάζει τα μηνύματα, ανησυχεί για την τύχη της χώρας και ενδιαφέρεται για την πορεία της Νέας Δημοκρατίας. Οι κορυφαίοι ψάχνονται, δεν έχουν ενιαία στρατηγική και κρατούν κλειστά τα χαρτιά τους. Κυριάκος Μητσοτάκης, Μάκης Βορίδης, Βαγγέλης Μεμαράκης, κυρία Μπακογιάννη, κύριος Δένδιας παίρνουν θέση για την επόμενη μέρα. Διονύση, αυτό που μαθαίνω ισχύει ότι ο κύριος Σαμαράς στην κατηδίαν συνάντηση που είχε με τον κύριο Μεμαράκη του πρότεινε κιόλας να πάρει γραφείο στη Συγκρού και μάλιστα του πρότεινε το γραφείο του κυρίου Αβραμόπουλου. Ναι, τώρα για να πω την αλήθεια δεν το ξέρω. Αυτό... Μιλάμε για θέση αντιπρόεδρο, αλλά μου φαίνεται πολύ λογικό. Ναι, να πάρει το γραφείο σε πρώτη φάση, με αυτό συνεπάγεται. Έτσι κι αλλιώς τον έβαλε στο
σε αυτό το άτυπο πολιτικό συμβούλιο τον κύριο Μεϊμαράκη. Πάντως, οι κακές γλώσσες λένε ότι ο κύριος Μεϊμαράκης απάντησε ότι δεν έχει χρόνο γιατί θα επαναδραστηριοποιηθεί στο δικηγορικό του γραφείο. Του ανακοίνωσε ότι σκοπεύει να ανοίξει το δικηγορικό του γραφείο και να ασχοληθεί εκ νέου με τη δικηγορία, παράλληλα βεβαίως με το βουλευτικό του αξίωμα. Άρα, δηλαδή, μάλλον ισχύει η πληροφορία αυτή. Γιατί η απάντηση εν πάση περιπτώσει δεν τον ενδιαφέρει, τουλάχιστον έτσι ερμηνεύτηκε από ό,τι γνωρίζω, ότι δεν τον ενδιαφέρει να έχει κάποιον πρωταγωνιστικό επιτελικό ρόλο στις κομματικές διαργασίες το επόμενο διάστημα. Πάντως, μια και αναφερόμαστε στη Νέα Δημοκρατία, για πολλούς αποτελεί ερώτημα, αν όλα πάνε καλά για τον κύριο Σαμαρά, σε ποιους θα προτείνει θέση αντιπροέδρου. Γιατί ουσιαστικά, αν ο κύριος Αβραμόπουλος μεταπηδεί στην Προεδρία, αλλά και ακόμα εκεί που είναι στην. Πολύ πιθανό να καλυφθεί και. Δηλαδή είναι δύο θέσεις αντιπροέδρου. Είναι πολύ πιθανό να χρειαστεί να καλυφθούν και οι δύο. Μένει να αποδειχθεί βεβαίως αυτό. Και ποιοι θα είναι, αυτό λέω. Σίγουρα θα το κάνει. Είναι κινήσεις που κρατάει στα χέρια του για να ζεστάνει και τις επαφές και οι προσδοκίες που έχει για να φέρει αυτή την περιβόητη σύνθεση μες στο κόμμα του. Στέλλα, πρωτού προχωρήσουμε, πάμε σελίδα 22-23. Να δούμε πώς ήταν ο κύριος Τσίπρας όλα αυτά τα χρόνια μέχρι να μπει στο Μέγαρο Μαξίμου, γιατί έχει ένα φωτορεπορτάζ με μία ματιά. Βέβαια. Λοιπόν, ο Αλέξης και η κατάληψη της εξουσίας. Ωραίος τίτλος, ναι. Βλέπουμε στην μέση έτσι μια μεγάλη φωτογραφία που εγώ διακρίνω τουλάχιστον το Γαβρίλη Σακελαρίδη εδώ πέρα. Όπως και τον Αλέξη Τσίπρα, και δίπλα αυτή η κυρία είναι μία από είναι ένα από τα πρόσωπα τέλος πάντων του ΣΥΡΙΖΑ, δουλεύει και στη Βουλή αυτή τη στιγμή. Από εκεί και πέρα πάμε να δούμε τις φωτογραφίες του ίδιου του Αλέξη Τσίπρα. 1979, ο Αλέξης Τσίπρας σε ηλικία 5 ετών, ποζάρει λέει χαμογελαστός μπροστά σε μία οικοδομή. Αυτή η φωτογραφία νομίζω την έχουμε δει όλοι, το 84, ως μαθητής. Χάρτη του σχολείου. Στο χάρτη του σχολείου. Λίγο μεγαλύτερο, στο 88, το δελτίο του στο τμήμα βόλεϊ των Σομπελόκηπους. Αυτήν επίσης την γνωρίζουμε γιατί είναι από τη συνέντευξή του στην Άννα Παναγιωταρέα το 90 για τις καταλήψεις. Έχει μείνει αυτή η φωτογραφία, ναι. Και από εκεί και πέρα αρχίζει το πιο μακρύ μαλλί. Ο Αλέξης Τσίπρας με μακρύ μαλλί στα χρόνια που ήταν φοιτητής στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, σε κάποιες από τις εξορμήσεις του. Το 2005, από συνέντευξή του όταν ήταν υποψήφιος δήμαρχος Αθηναίων, και το 2008, λίγο μετά την εκλογή του στην Προεδρία του τότε συνασπισμού. Βλέπουμε εδώ πέρα τότε έπαιρνε και τη μηχανή του. Νομίζω πια δεν. Έχει σταματήσει. Πάντως είναι φωτογραφίες από το παρελθόν που έχουν και αυτές τη σημασία τους. Επίσης εδώ βλέπουμε τη φωτογραφία του με τον Νίκο Παπά, φίλοι από μικρά παιδιά. Και με τον Γιάννη Μιλιό σε φοιτητική συγκέντρωση διαμαρτυρίας μπροστά στα προπήλαια το 2007. Εκεί μοιάζουν πάντως και οι δύο είναι κοντά σε αυτή τη φωτογραφία. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, πού πάμε τώρα. Πάμε στην σελίδα, δώστε μου ένα λεπτάκι. Στον κύριο Πάμε να δούμε Νικολούδη. Τι γίνεται ακριβώς. Με τον κύριο Παναγιώτη Νικολούδη. Και εδώ έχει φωτογραφίες από το παρελθόν και κάνει λόγο για ένα μανιάτη που άνοιξε βεντέτα με τη διαφθορά, που θα ανοίξει τουλάχιστον βεντέτα με τη διαφθορά. Η διαδρομή του αδιάφθορου εισαγγελέα, του κυρίου Παναγιώτη Νικολούδη, ο μανιάτης που άνοιξε βεντέτα με τη διαφθορά, με αυστηρό κώδικα τιμής και με σταράτα λόγια, καλείται να χτυπήσει από νέο μετερίζει μια λερναία ύδρα. Ο ίδιος δεν κρύβει τον ενθουσιασμό του για τη νέα μεγάλη πρόκληση στην καριέρα του, παρότι ανέτρεψε ένα σχέδιο ζωής που είχε δρομολογήσει την επιστροφή του στην πατρογονική γη της Μάνης μετά τη συνταξιοδότησή του. Κάποιοι συντοπίτες του θυμούνται εκείνον και τους συνομήλικούς του ένα ξυπόλυτο τάγμα, όπως τους αποκαλούσαν, να βαδίζουν χωρίς παπούτσια από και προς το σχολείο το καλοκαίρι πάνω στην καυτή πέτρα και το χειμώνα στην τζουχτερή παγωνιά. Επίσης, κάνοντας μια αναδρομή στο έργο του κ. Νικολούδη, βλέπουμε εδώ πέρα ότι πολλοί έχασαν τον ύπνο τους. Πέρασε από πολλές βαθμίδες του εισαγγελικού κλάδου ο κ. Νικολούδης, χειρίστηκε πάντα με τόλμη και εντιμότητα μεγάλες υποθέσεις, όπως τη δολοφονία στην επέτειο του Πολυτεχνείου το 80 της εργάτριας Σταματίνας Κανελοπούλου και πολλές άλλες υποθέσεις. Και την υπόθεση των Στανιστών, λέει, και την υπόθεση Νάσουιτς και πολλές άλλες μάλιστα. Ναι. Γνωστός πάντως, ναι. Είναι πάρα πολύ γνωστός. Τον βλέπουμε εδώ πέρα μάλιστα και στην Επιτροπή της Βουλής.
Χειρίστηκε, λέει, πάντα με τόλμη και εντιμότητα μεγάλες υποθέσεις και τώρα συνεχίζει το κυνήγι της παραβατικότητας από τη θέση του Υπουργού που όλοι γνωρίζουμε. Η δικαιοσύνη πρέπει να έχει τα μάτια της ανοιχτά. Και μάλιστα υπάρχει και μια φωτογραφία εδώ πέρα από μια αίθουσα στο Κρεμλίνο. Πάντως, και βλέπω απάνω στέλα, ακριβώς δεξιά, λέει, στο σχολείο του χωριού του είχε φοιτήσει και ο Κολοκοτρώνης. Ναι. Στην ιστορική αυτή αναδρομή. Ναι. Και λέω, όταν μια κοινωνία κλείνει ένα μέλος στη φυλακή, ακόμα και αν αυτό έχει κάνει βαρύτατο έγκλημα, είναι σαν να αυτοτραυματίζεται γιατί το στερείται με 1000 τρόπους. Και υπήρξε εξαίρετος εισαγγελικός λειτουργός ο κ. Νικολούδης. Έχω βεβαίως ένα δίλημμα για το πώς θα κριθεί η αποτελεσματικότητά του, πώς θα μετρηθεί. Διότι η θέση που έχει είναι πολιτική. Δεν μπορεί να είναι εντολοδόχος της δικαιοσύνης, ανεξάρτητα αν η προϊστορία του είναι στο εισαγγελικό, στο σώμα των δικαστικών λειτουργών, εν πάση περιπτώσει. Η θέση του είναι πολιτική πλέον. Οι έρευνες, οι οποιασδήποτε έρευνες, γίνονται από τη δικαιοσύνη. Και πρέπει να το δούμε αυτό πώς θα εξελιχθεί στην πορεία. Σε αυτό έχεις δίκιο, γιατί είναι μια καινούργια θέση. Αλλά απ' την άλλη, και ο Πρωθυπουργός με την θεσμοθέτηση αυτής της θέσης και με την θέλει παρουσία να στείλει μήνυμα πολιτικό, και του κυρίου Νικολούδη στέλνει μήνυμα και πολιτικό και υπόθεση να περάσει και από την θεωρία στην πράξη. Έτσι. Γιατί, Διονύση, μην το ξεχνάμε, αν χτυπηθεί η φοροδιαφυγή, θα κερδιθούν πολλά. Είτε αφορά τους μισθούς, είτε τις συντάξεις, είτε χρήματα που μπορούν να δοθούν σε άλλες πηγές. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια και όλοι οι υποψήφοι πρωθυπουργοί, και ο κ. Παπανδρέου και ο κ. Σαμαράς, πέρα από το Ζάπιο 1, 2, 3 και όλα τα άλλα, τι λέγανε, θα χτυπήσουμε την φοροδιαφυγή. Δεν καλείται να χτυπήσει τη φοροδιαφυγή. Εν πάση περιπτώσει, δεν καλείται να κάνει μόνο αυτό. Και η αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής δεν έχει φύγει από τον τομέα του Υπουργείου Οικονομικών. Ναι, απλώς ίσως υπάρχει συνδυασμός με το δικαιοσύνη. Και να σου πω και κάτι. Και καλά κάνεις και το αναφέρεις. Καλά κάνεις και το αναφέρεις. Γιατί ακόμα βεβαίως εμπλέκεται. Γιατί ακόμα δεν έχουμε δει και τις αρμοδιότητες. Τώρα είναι και όλα τα φέκνα βγουν για να δούμε ακριβώς και τις αρμοδιότητες. Σε διοικητικό επίπεδο με πρόστιμα που βάζει πολιτεία το Υπουργείο Οικονομικών και σε δικαστικό επίπεδο που υπάρχει ποινικό αδίκημα πίσω από. Η ουσία πάντως είναι πέρα από το πολιτικό μήνυμα που στέλνει ο Πρωθυπουργός. Ο κύριος Νικολούδης σε αυτή τη θέση στέλνει μηνύματα και ο ίδιος με την προσωπική του παρουσία εκεί πέρα. Έτσι, κάτι δείχνει. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, δεν είπα αυτό. Λέω πώς θα κριθεί η αποτελεσματικότητα του ανθρώπου. Διότι στο Υπουργείο Οικονομικών ξέρουμε ότι υπάρχουν αυτές οι δράσεις που πρέπει να γίνουν. Αν δεν έχουν γίνει, εν πάση περιπτώσει, στο βαθμό που δεν θα έχουν γίνει κάποιες, κρίνει σαν έχει επιτύχει ένας υπουργός στο έργο του και σε άλλα υπουργεία. Στην περίπτωση αυτή, πώς θα κριθεί ο κύριος Νικολούδης? Έχω την αίσθηση ότι ο πρώτος στόχος είναι να βρει αυτές τις περιπτώσεις που ζημιογόνουν το κράτος. Λοιπόν, πάμε παρακάτω, Στέλλα, σε ένα άλλο πρόσωπο τώρα, γιατί από τον κύριο Νικολούδη να πάμε κάπου αλλού. Πάμε αλλάζουμε σε μια βέβαια άλλη. ύφος και στυλ. Πάμε σε ένα άλλο Υπουργείο. Στο Υπουργείο Τουρισμού, το οποίο και έχει αναλάβει η κυρία Έλληνα Κουντουρά. Αυτή η φωτογραφία πότε είναι, το 2015? Λοιπόν, αυτή η φωτογραφία εδώ πέρα, εντάξει, είναι παλαιότερη. Όχι, διαβάζω εδώ πέρα, Τουρισμός 2015, γι' αυτό λέω, ναι. Λοιπόν, η πρώτη, μία από τις φωτογραφίες για τη φημισμένη φίρμα καλλιτικών Σισέιντο που άφησαν εποχή. Η Έλληνα Κουντουρά, τη βλέπουμε εδώ πέρα. Στο αφιέρωμα που έκανε η Γαλλική Vogue. Και 1987, δεν έχει περάσει άλλη Ελληνίδα, ναι. Εδώ πέρα την βλέπουμε στο εξώφυλλο, γνωστή στο Βασίλης Κωστέτσος, Vogue επίσης φωτογράφηση. Με τον Βασίλη Κωστέτσο και την Κάρλα Μπρούνι το 1993 στο Mercedes στη Γλυφάδα. Με διαφορά στήθους, ναι. Ναι, λοιπόν, με το σχεδιαστή Gianfranco Ferré, την Naomi Campbell, την Έλενα Κρίστιανσεν, την Έστερ Κανάντας και άλλα διάσημα μοντέλα. Επίσης εξώφυλλο στο ιταλικό περιοδικό Ντόνα και βέβαια με τον σύζυγό της Σαράντι Παπαχριστόπουλο και τους γιους της Αλέξανδρο και Μάριο σε παλαιότερη έξοδό τους. Και εδώ στην Ολυμπιακή βλέπω, ναι, μάλιστα. Αντιλαμβάνεσαι ότι στο φώτο άλμπουμ σε ό,τι αφορά το χώρο του τουρισμού της Άντζελας Γκερέκου και της Όλγας Κεφαλογιάννη απάντησε στα ίσα ο κύριος Τσίπρας. Έτσι. Απάντησε στα. Όχι, έχεις δίκιο σε αυτό, να σου πω κάτι. Όλα παίζουν το ρόλο τους. Αλλά να πούμε και το άλλο, ότι η κυρία Κουντουρά βγήκε για πρώτη φορά βουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία το 2004. Ναι. Ήταν στο 2009. Το 2009 ήταν πρώτη επιλαχούσα. Αν θυμάμαι καλά, με διορθώνει, το 2011 που ο κύριος Αβραμόπουλος ανέλαβε Υπουργός Εθνικής Άμυνας στην τότε κυβέρνηση Παπαδήμου, η κυρία Κουντουρά πήρε τη θέση του. 40 μέρες περίπου μετά δεν ψήφισε το μνημόνιο και ήταν μεταξύ των 22 βουλευτών που διαγράφηκαν από τον κύριο Σαμαρά.
Και η κυρία Κουντουρά μεταπήδησε στους ανεξάρτητους Έλληνες και σήμερα είναι ουσιαστικά η Υπουργός Πολιτισμού. Αναπληρώτρια μεν, αλλά ουσιαστικά έχει όλο το χαρτοφυλάκιο. Επειδή το τελευταίο δίμηνο, τρίμηνο, θυμάσαι και εσύ καλά ότι υπήρξε μια. Καλά κάνεις και το επισημαίνεις. Όλοι αυτοί οι βουλευτές όχι μόνο δεν έφυγαν αυτό που θα πεις, πήραν και υπουργεία. Αισθάνονται και δικαιωμένοι. Η κυρία Κόλια Τσαρουχά. Αισθάνονται δικαιωμένοι που έμειναν. Έχουν διατηρήσει την έδρα τους και είναι και στην κυβέρνηση. Έτσι. Και καλά κάνεις και το επισημαίνεις. Γιατί όχι μόνο δεν έφυγαν, εκλέχτηκαν εκ νέου βουλευτές και πήραν και χαρτοφυλάκιο. Και είναι μια νίκη ίσως προσωπική και ηθική για αυτούς, γιατί με όλη αυτή την πίεση που είχε δημιουργηθεί. Στέλλα, κλείνοντας, αν μπορούμε στον ελεύθερο τύπο να δούμε κάποιες δηλώσεις των γαλάζιων, τι λένε για την επόμενη μέρα και επίσης μια γρήγορη αναδρομή των πρωτοσέλιδων πριν κλείσουμε αυτόν τον κύκλο με τις κυριακάτικες εφημερίδες και αποχαιρετήσουμε και τον Διονύση Νασόπουλο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι λένε οι γαλάζιοι. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε. Είναι οι πρώτες δηλώσεις που κάνουν για την επόμενη. Γιατί ξέρεις τι γίνεται, Διονύση, δεν τα λένε στα όργανα, αλλά τα λένε δημόσια. Ναι, να συγκληθούν τα όργανα. Να συγκληθούν τα όργανα, γιατί έχουν και καιρό να συγκληθούν. Λοιπόν, για πάμε στη Στέλλα. Ναι. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαι στη σωστή σελίδα. Ναι. Σελίδα 26, Γιώργο, σωστά. Ναι, ουσιαστικά είναι εκεί ακριβώς. Ναι, λίγο πιο κάτω είναι, Στέλλα. Είναι ακριβώς από πίσω. Αν βγάλουμε την οικονομία, είναι λίγο πιο κάτω που είναι η δηλώση των βουλευτών. Σελίδα 31-32. Σελίδα 31-32. Ναι. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να δείξουμε. Ξεκινάμε με τον κύριο Κακλαμάνη. Πληρώσαμε λάθη σε οργανωτικό και επικοινωνιακό επίπεδο. Γιώργος Βλάχος. Αναγκαία αυτοκριτική χωρίς επεκφυγές. Μάριος Σαλμάς. Μετά την αυτοκριτική θα βγούμε πιο δυνατοί. Κωστής Χατζηδάκης. Το κόμμα δεν είναι μαυσολείο. Θα τα συζητάμε όλα. Βλέπουμε και την δήλωση του κυρίου Γεωργιάδη. Να μην πέσουμε σε εσωστρέφεια. Και Γιώργος Κουμουτσάκος, να γίνει τάχιστα επανεκκίνηση της παράταξης. Ευρυπίδης Στυλιανίδης, δεν δικαιούμαστε να πληγώσουμε άλλο τον κόσμο που μας πιστεύει. Έχει κι άλλες από πίσω. Λευτέρης Ευγενάκης, είμαστε εδώ σε εγγύηση για το καλύτερο. Μάξιμος Χαρακόπουλος, απολογισμός στα όργανα του κόμματος και απόδοση ευθυνών. Ο κύριος Τζαβάρας, αποστάσεις από την ακροδεξιά για τον εθνικό λαϊκισμό. Και ο κύριος Γκιουλέκας, να διαφυλάξουμε την ενότητα της παράταξής μας. Μάλιστα, και ο κύριος Ρόας επισκέφθηκε και τον κύριο Καραμαλή μετά την κυρία Μπακογιάννη. Λοιπόν, Διονύση, καθώς η Στέλλα θα ετοιμάσει τις εφημερίδες να δούμε πάλι τα πρωτοσέλιδα, είναι αυτό που έλεγα πριν από λίγο. Ότι όλοι κάνουν δηλώσεις, όλοι τα λένε, αλλά στα όργανα δεν έχουν πάει ακόμα. Και είναι αυτό που είπες, δεν έχουν συγκληθεί ακόμα τα όργανα. Λοιπόν, οπότε τι αναμένουμε, μετά την ορκομοσία. Την Πολιτική Επιτροπή, την κοινοβουλευτική ομάδα. Οι πληροφορίες που έχουμε είναι ότι στην κοινοβουλευτική ομάδα θα μιλήσουν και οι βουλευτές αυτή τη φορά. Έχει να συμβεί πάρα πολλά χρόνια. Αυτό έχει να γίνει. Εγώ θυμάμαι από τότε που έχω μπει στο ρεπορτάζ, δεν το είχα συναντήσει. Πάνε πολλά χρόνια, πάνω από 10 χρόνια τουλάχιστον, ναι. Θα δούμε τι θα πει ο καθένας εκεί. Πάντως, ξαναλέω, το είπα και στην αρχή, ότι οι αντιδράσεις στο εσωτερικό της Νέας Δημοκρατίας συνδέονται άμεσα με το γενικότερο πολιτικό σκηνικό και με τις κινήσεις της κυβέρνησης. Θυμάσαι πότε έγινε τελευταία φορά πολιτική επιτροπή, για παράδειγμα? Είναι αυτό που έλεγες πριν. Νομίζω ότι έγινε μία στην έναρξη του προεκλογικού αγώνα. που μίλησε. Πανηγυρική βεβαίως, αλλά έτσι γίνεται πάντοτε. Εντάξει, κάποιος θα μπορούσε να πει, για να μην είμαστε άδικοι, ότι το βασικό μέλημα του πρώην Πρωθυπουργού, του Αντώνη Σαμαρά, τα προηγούμενα 2-2,5 χρόνια ήταν άλλο και δεν ήταν το ισοκομματικό πεδίο. Έδινε τη δική του μάχη. Έχει γραμματέα το κόμμα, έχει και αντιπροέδρους. Ναι. Ναι, δεν ξέρω πάντως αν το πρόβλημα της Συνοδού ήταν οργανωτικό, επειδή δημιουργείται και τέτοια. Υπάρχει και τέτοια συζήτηση. Πάντως ο κύριος Σαμαράς είπε Διονύση ότι δεν υπήρχαν πουθενά εκλογική, ότι είχαμε λήψει ακόμα και σε εκλογικούς αντιπροσώπους. Ναι, καλά. Φαντάζομαι ότι δεν εννοούσε, είμαι βέβαιος ότι δεν εννοούσε πως ο κύριος Παπαμιμίκος έπρεπε να κοιτάζει ανά την Ελλάδα αν υπάρχει εκλογικός αντιπρόσωπος σε κάθε τμήμα. Δείχνει αυτό βεβαίως και μια αποσυσπήρωση που υπάρχει στην κομματική βάση, διότι η κομματική βάση είναι αυτή που τρέχει για να ελέγξει το σύστημα τη μέρα των εκλογών. Εν ολίγης πάντως χρειάζεται ένα ηλεκτροσόκ στο κόμμα Νέας Δημοκρατίας. Γενικά νομίζω ότι η Νέα Δημοκρατία δύσκολα θα μπορούσε να αλλάξει την ροή των πραγμάτων όπως εξελίχθηκαν, ακόμη και με καλύτερη οργάνωση, ακόμα και με καλύτερη επικοινωνιακή στρατηγική. Και πολλή κουβέντα έχει να γίνει ακόμα, η οποία ίσως δεν έγινε ούτε καν στην τρίωρη αυτή συνεδρίαση της Εκτελεστικής Επιτροπής. Λοιπόν, πάμε στη Στέλλα να δούμε μία ακόμα φορά τα πρωτοσέλιδα του κυριακάτικου τύπου.
Λοιπόν, κυριακάτικη κόντρα news. Οι Γερμανοί πάνε να κάνουν ήρωα τον Αλέξη και όλο τον κόσμο να μιλάει για την Ελλάδα. Δεν καταλαβαίνουν οι απόγονοι του Χίτλερ ότι δεν περνούν πλέον οι τσαμπουκάδες τους στην Ευρώπη. Πρώτο θέμα, πού το πάει ο Τσίπρας, το κόκκινο όσων δεν πάει σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΔΝΤ, ρήξη και δημοψήφισμα ή βασανιστική προσέγγιση. Real News, οι 15 ημέρες της φωτιάς, σκληρό ροκ μέχρι το Eurogroup στις 16 Φεβρουαρίου. Παρόν της Κυριακής, σκληρός ο Τσίπρας δεν κάνει πίσω, ταραχή στους δανειστές, όχι στα τελεσίγραφα, βάζει τους δικούς του όρους, δεν μπορώ να αγνοήσω την εντολή του ελληνικού λαού που απέρριψε τα μνημόνια και την Τρόικα, ξεκαθάρισε σε Σούλτς και Ντάισελμπλουμ ο Πρωθυπουργός. Το βήμα, ρήξη πριν το συμβιβασμό, η στρατηγική Τσίπρα στον πόλεμο με τη Μέρκελ και την συντηρητική Ευρώπη, η καθημερινή σκηνικό σύγκρουσης με Ευρωζώνη, Βερολίνο, υλοποίηση του προγράμματος, αρνητικοί συσχετισμοί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, 19 δισεκατομμύρια οι ανάγκες του δημοσίου, Έθνος, άγριος Φεβρουάριος με συγκρούσεις, ελιγμούς και προσδοκίες, Μαξίμου, καταθέτουμε το δικό μας πρόγραμμα, Κομισιόν, η φόρμουλα για να φύγει η Τρόικα, Ελεύθερος τύπος, προσοχή παγόβουνο, η μονομερής ακύρωση μεταρρυθμίσεων και οι αθρώες παροχές 9 δις ευρώ που προκάλεσαν σοκ σε Ευρώπη και αγορές. Χωνή, όνειρο ζώο, μην με ξυπνάτε και αυτά τα δύο παιδιά έμελε να απελευθερώσουν την Ελλάδα. Η εποχή, διαπραγμάτευση με πραγματικά απειρά, η νέα κυβέρνηση εφαρμόζει τις εξαγγελίες της. Η Αυγή, ο λαός στηρίζει τη διαπραγμάτευση, νέα συμφωνία χωρίς Τρόικα και μνημόνιο η ελληνική θέση. Και τέλος ριζοσπάστης, η επόμενη μέρα είναι εδώ και δεν φέρνει διέξοδο για το λαό. Στέλλα, αν δεν κάνω λάθος, μου έλεγες και πριν ότι και η Αυγή, αλλά και στην δημοσκόπηση που είδαμε των παραπολιτικών, βλέπουν πάρα πολύ θετικά τη νέα κυβέρνηση, οι πολίτες, τουλάχιστον αυτή την εβδομάδα, και οι κινήσεις που έκανε ο κύριος Τσίπρας, έτσι. Πολύ σωστά. Υπάρχει δημοσκόπηση και από την Αυγή. Μετακλογική έρευνα της Public Issue, στο 70% η ετοιμότητα διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ Τσίπρα. Δώστε μου ένα λεπτό να ανοίξω να δούμε γραφήματα. Λοιπόν, έχει και αυτό τη σημασία. 7 στους 10 πιστεύουν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Αλέξης Τσίπρας θα τα καταφέρουν. Καταρχήν, ότι μέσα σε ελάχιστες ώρες έκλεισε το θέμα της κυβέρνησης. Μια κυβέρνηση που δεν έχει, ένα κόμμα που δεν έχει αυτοδυναμία. Το είχε, Διονύση, πήρε γρήγορα αποφάσεις και μάλιστα με μια κίνηση μπορεί να έκλεινε και δύο-τρία κάποια άλλα πράγματα που είχε στο μυαλό του. Δείχνει πάντως ότι υπήρχε μια προεργασία. Αυτό και που είπες, και με τον Πάνο Καμένο είναι φανερό ότι οι διαβουλεύσεις. Ότι δεν μπορεί να είναι π.χ. ο πατέρας της για πρόσωπη δημοκρατίας, έτσι. Ναι, σαφέστατα. Για πάμε στα γραφήματα πριν κλείσουμε, ναι, Στέλλα. Λοιπόν, 7 στους 10 πιστεύουν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Αλέξης Τσίπρας θα τα καταφέρουν. Έτοιμος να κυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ λέει το 67%. Ικανοποιημένο το 60% για το αποτέλεσμα. Σωστή συνεργασία ΣΥΡΙΖΑ ναι, λέει το 52%. Ανακούφιση για την νίκη του ΣΥΡΙΖΑ από το 50%, μόνο το 10% είναι στεναχωρημένοι. Ετοιμότητα Τσίπρα για την Πρωθυπουργία βλέπει το 33% της βάσης της Νέας Δημοκρατίας. Μόλις το 28% της βάσης της Νέας Δημοκρατίας εγκρίνει τη γραμμή του κ. Σαμαρά. Το 71% των πολιτών πιστεύει ότι ο Αντώνης Σαμαράς ευθύνεται για την ήττα της Νέας Δημοκρατίας. Και πιο μεγάλη εμπιστοσύνη στον Τσίπρα από τον Σαμαρά έχουν οι ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας. Και η αλήθεια είναι ότι το τελευταίο δεκαήμερο ο κύριος Σαμαράς έχασε και τα σταπιωτικά στοιχεία. Ο κύριος Τσίπρας τον προσπέρασε και ίσως για πρώτη φορά γινόταν αυτό και στην ενεργεία πρωθυπουργό, Διονύση, έτσι. Ναι, τώρα δεν ξέρω αν είναι μέχρι το τελευταίο. Όταν έχει αλλαγή σκηνικού, λογικό είναι τις τελευταίες ημέρες η αλλαγή σκηνικού να έχει καταγραφεί και στο επίπεδο των προσώπων. Για τα ποιοτικά στοιχεία, ναι. Ο κύριος Σαμαράς είχε το προβάδισμα στην καταλληλότητα για την Πρωθυπουργία. Νομίζω όμως ότι αυτό συνοδεύει πάντοτε τον ενεργεία Πρωθυπουργό, έτσι. Έτσι είναι συνήθως. Έτσι ήθιστε. Και από τα χρόνια που είχε εφευρεθεί αυτή το ερώτημα, από τα χρόνια του κυρίου Σιμίτη. Καταγράφεται στο μετεκλογικό τοπίο αντίδραση προκύπτει κυρίως από τα άμεσα αντανακλαστικά που έδειξε ο Αλέξης Τσίπρας, διότι φάνηκε ότι και προσυνεννόηση υπήρχε με τον Πάνο Καμένο, ανεξάρτητα αν διαφωνεί, συμφωνεί κανείς. Ως προς την κίνηση δείχνει ότι υπήρχε προετοιμασία, όπως υπήρχε και μια προετοιμασία και για το Υπουργικό Συμβούλιο. Έτσι. Διονύση, φάνηκε, να το πούμε απλά και λαϊκά, όπως έλεγε ο ποιητής, σαν έτοιμος από καιρό. Λοιπόν. Βεβαίως, σας θυμίζω ότι σε περιπτώσεις άλλες συζητάμε μέρες αν θα είναι ο ένας, αν θα είναι ο άλλος και περιμένουμε με τις ώρες. Οι καραμπόλες είναι πάμπολες, ακόμα και σε σχήματα που είναι σε δράση, έτσι. Όπως ακριβώς τα λες. Λοιπόν. Και περιμένουμε τα άγρια χαράματα να μας δώσουν τη σύνθεση της κυβέρνησης. Λοιπόν,
Να ευχαριστήσω τον Διονύση Νασόπουλο, καλό συνάδελφο από την Εφημερίδα Τα Νέα. Η Στέλλα παραμένει εδώ και εμείς πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε με την υπόλοιπη δοσογραφία αλλά και τα ένθετα του κυριακάτικου τύπου.